Όποιος δεν θέλει το σταυρό του δεν μπορεί να είναι άξιος του Χριστού ή να είναι μαθητής αυτού. Τα βάθη του Θείου όντως ανοίγονται στον χριστιανό προπαντός όταν είναι σταυρωμένος εξαιτίας αυτού. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι είπε ο Χριστός και βρίσκουμε τον εαυτό μας επάνω στο σταυρό, ο οποίος σταυρός είναι η καθέδρα της αληθινής θεολογίας, όπως είπε ένας επίσκοπος. Η διάκριση των λογισμών είναι ο στέφανος της πολυχρονίου ασκήσεως. Στην αρχή, για να αποφύγουμε τους πειρασμούς, ρωτάμε τους πνευματικούς. Σε ένα πνευματικό είναι ευκολότερο να διακρίνει, όχι μόνο λόγω της εμπειρίας του, αλλά και της θέσεώς του. Εκείνη τη στιγμή δεν πολεμάται από το πάθος και ως εκ τούτου είναι διατεθειμένος χωρίς πάθος και διακρίνει από πού προέρχεται ο λογισμός.